Αυτή η πατατοσαλάτα είναι τόσο γευστική και δροσερή που όταν θα τη δοκιμάσεις θα καταλάβεις ότι η μαγεία βρίσκεται στα απλά υλικά. Πάμε να σου δείξω πώς θα τη φτιάξεις. Το πρώτο πράγμα που θα κάνουμε είναι να βράσουμε τις πατάτες, οπότε θα χρειαστώ μία κατσαρόλα. Ρίξε βραστό νερό και βάλε 10 με 12 πατάτες baby να βράσουν για περίπου 15 με 20 λεπτά μέχρι να τρυπιούνται με ένα πυρούνι. Έχουν βράσει πατάτες, οπότε σε ένα ταψάκι ρίξε λίγο ελαιόλαδο, στρώσε τις πατάτες και με τον πάτο από ένα ποτήρι θα τις πατήσεις πολύ καλά μέχρι να σπάσουν και να γίνουν επίπεδες. Λίγο ελαιόλαδο ξανά από πάνω, αλάτι, πιπέρι και ψήσε σε προθερμασμένο φούρνο στον αέρα μέχρι να ξηροψηθούν. Ψιλόκοψε ένα κρεμμύδι, ένα γούρι, ένα φρέσκο κρεμμυδάκι και λίγο φρέσκο μαϊντανό. Σε ένα μπολ ρίξε 400 γραμμάρια στραγγιστό γιαούρτι 2% όλιβος, χυμό από μισό λεμόνι, αλάτι, πιπέρι, μισό κουταλάκι του γλυκού σκόρδο σε σκόνη, 3 κουταλιές σούπα σε ελαιόλαδο και με ένα κουτάλι ανακάτεψε πολύ καλά. Ρίξε μέσα τα λαχανικά που έκοψες, κόψε με ένα μαχαίρι τις πατάτες, ρίξε και εκείνες μέσα και με ένα κουτάλι ανακάτεψε πολύ καλά. Πιατάκι και πάμε να σερβίρουμε. Ανυπομονώ, κοιτάξτε εδώ. Πραγματικά να φτιάξετε αυτή την πατατοσαλάτα είναι απίστευτη. Δείτε εδώ. Η πατατοσαλάτα είναι πεντανόστιμη, να τη φτιάξετε και να μου πείτε εντυπώσεις κάτω στα σχόλια. Ωστόσο, εσείς μην ξεχνάτε να κάνετε ένα like και μια κοινοποίηση γιατί έτσι με βοηθάτε να συνεχίσω. Μέχρι το επόμενο βίντεο να περνάτε καλά. Γεια σας.